Πουλιέται ένας δικός μας και αν τα χρόνια είχε γρούνια. Μια μέρα πάει στο χειροστάσιο μια ομάδα ανθρώπων και το ρωτάν: «Κύριε, τι τα ταΐζετε τα γουρούνια σας?» Της λέει και αυτός: «Τι να τα ταΐσω, γρούνια είναι, ό,τι και τα δω και στα φαν». «Α, έτσι?» Το λένε αυτοί. «Κύριε, είμαστε από την Εταιρεία Προστασίας Ζώων. Αυτό που κάνετε είναι κακουργήμα και θα έχετε πολύ άσχημες επιπτώσεις». Και του κουπανάν μια μήνες, ένα πρόστιμο, τρελάθηκε καημένος, σφύριξαν τα αυτιά του. Μετά από λίγες μέρες πάει πάλι μια ομάδα και του ρωτάν: «Κύριε, τι τα ταΐζετε τα γουρούνια σας?» Λέει αυτός: Το πρωί όταν θα σκοθούν, τα βάζω να φάνε από καμιά φέτα μιρέντα ή μαρμελάδα ή μερικές φορές κουρασάν. Μετά από κάνα 2 ώρες τα δίνω φρούτα να φάνε, μπανάνες, ακτινίδια, μήλα, ό,τι θέλει το καθένα. Το μεσημέρι τα μαγειρεύω να φάνε καλά και έχει μαζί κρασί, τσίμπορο, ριτσίνα, κοκακόλα, ό,τι θέλει το καθένα. Το απόγευμα πάλι τα δίνω κανένα φρούτο ή ξηρή καρπή και το βράδυ κανένα γιαουρτάκι ή κανένα χυμό, έτσι για να κοιμηθούν ευχάριστα, να μην βαρύσει το ματιά σου. Του λένε αυτοί: «Κύριε, είμαστε από τη UNICEF. Εδώ τα παιδάκια στην Αφρική πεθαίνουν της πείνας και εσείς ταΐζετε τέτοια πράγματα και ποτίζετε τα γουρούνια σας?» Και τον κουπανάν και αυτοί ένα πρόστιμο, τρελάθηκε ο καημένος, την ήρθε να πεθάνει. Μετά από λίγες μέρες πάλι εμφανίζεται πάλι μια ομάδα και του ρωτάνε: «Κύριε, τι τα ταΐζετε τα γουρούνια σας?» Λέει και αυτός: Τα δίνω λεφτά και βγαίνουν έξω να φάει το καθένα ό,τι θέλει.